Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε μια όμορφη πολιτεία με υπέροχα χρωματιστά σπιτάκια και πολλά καταπράσινα δέντρα. Μια πολιτεία βγαλμένη από παραμύθι. Αλλαγή σελίδας. Σε αυτή την πολιτεία ζούσαν δύο χεράκια. Το ένα δεν γνώριζε το άλλο και ας ήταν τα σπίτια τους τόσο κοντά και ας μπορούσε το ένα να δει την αυλή του άλλου. Αλλαγή σελίδας. Το ένα χεράκι ήταν πάντα χαρούμενο και χαμογελαστό. Ένιωθε ευτυχισμένο γιατί είχε πολλούς φίλους. Όλοι το αγαπούσαν γιατί ήταν ευγενικό και γλυκό. Το όνομά του ήταν Χαϊδεύο. Αλλαγή σελίδας. Το άλλο χεράκι ήταν πάντα κατσούφικο και λυπημένο. Δεν είχε φίλους γύρω του. Όλοι έφευγαν μακριά του γιατί δεν τους άρεσε η παρέα του. Το όνομά του ήταν Χτυπάω και φυσικά αυτό έκανε. Χτυπούσε. Γι' αυτό και δεν το αγαπούσε κανείς. Αλλαγή σελίδας. Μια μέρα ο Χαϊδεύο συνάντησε το Χτυπάω. «Γεια σου», είπε ο Χαϊδεύο, που ήταν πάντα φιλικός με όλους. Και ο Χτυπάω έτρεξε αμέσως κατά πάνω του να το χτυπήσει. Πριν προλάβει όμως να το κάνει, ο Χαϊδεύο του άφησε ένα χάδι. Και ο Χτυπάω σταμάτησε. «Γιατί είσαι τόσο θυμωμένος και λυπημένος?» τον ρώτησε ο Χαϊδεύο. «Γιατί δεν έχω φίλους», απάντησε ο Χτυπάω. «Και αλήθεια σου λέω, δεν ήξερα πόσο όμορφο είναι το χάδι, μέχρι που το ένιωσα. Δεν ήξερα ότι με τα χέρια μας μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα. Πίστευα ότι μπορούμε μόνο να χτυπάμε». Αλλαγή σελίδας. Και ο Χαϊδεύο του είπε ότι με τα χέρια μας μπορούμε να κάνουμε ένα σωρό όμορφα και σημαντικά πράγματα αντί να χτυπάμε. Του είπε ότι μπορούμε να ζωγραφίσουμε, να παίξουμε, να πιάνουμε πεταλούδες, να γράφουμε, να κρατάμε πράγματα, να φοράμε παπούτσια, να χαιρετάμε και τόσα άλλα ακόμη. Έτσι είμαστε κι εμείς χαρούμενοι και οι άλλοι δίπλα μας. Αλλαγή σελίδας. Όταν όμως με τα χεράκια μας χτυπάμε, τότε κάνουμε την καρδούλα του άλλου να σπάσει. Και πονάει τόσο πολύ, που αρχίζει να κλαίει. Καμιά καρδούλα τότε δεν μας θέλει κοντά της και είμαστε κι εμείς λυπημένοι και οι άλλοι που είναι γύρω μας. Αλλαγή σελίδας. Από τότε ο Χτυπάω, που δεν ήξερε πόσο λύπη φέρνει στους άλλους και τον εαυτό του, αποφάσισε να μην είναι άλλο ο Χτυπάω, αλλά να γίνει σαν το Χαϊδεύο. Είχε πολλούς φίλους δίπλα του και ήταν πάντα χαρούμενος και χαμογελαστός. Και φυσικά, ο καλύτερος του φίλος έγινε ποιος άλλος, ο Χαϊδεύο. Τέλος παραμυθιού.